Στα τωρινά δεν έχουμε ακόμα τα στοιχεία από την προπόνηση. Λογικά τώρα τελειώνει. Μία από τις τελευταίες προπονήσεις αυτής της χρονιάς. Πλησιάζουμε, πού είμαστε, πρέπει να είμαστε στο 55ο παιχνίδι, κάπου εκεί πρέπει να είμαστε. Με τον ΠΑΟΚ να μην έχει σίγουρα τον Ντεσπότοφ, τον Καμαρά, τον Λόβρεν και τον Ζαφύρη. Αυτοί είναι σίγουρα απόντες. Το πρόβλημα έχει μεταφερθεί αυτή τη στιγμή στα χαφ. Εκεί είναι το ζήτημα. Από τους 5 διαθέσιμους λείπει ο Ζαφύρης με κάρτες, λείπει ο Καμαρά, ενώ ο Μεϊτέ είναι στην κατάσταση που τον βλέπουμε και δεν είναι καλά. Άρα μένουν 2 για να ξεκινήσουν λογικά, ο Σντοέφ με τον Μπιάνκο, και να δούμε τι έχει σκεφτεί, τι έχει αποφασίσει για ποιον θα φέρει από τον πάγκο σε θέσεις όπου τρέχουν, υπάρχει και καταπώνηση και οι αλλαγές είναι απαραίτητες. Ίσως και των 2 οι αλλαγές. Δεν είναι δίδυμο το οποίο το έχουμε δει να παίζει μαζί, γιατί ο Μπιάνκο ιεραρχικά έχει τη θέση του 5ου, έτσι όπως είναι το ρόστερ. Εντάξει, αυτή είναι η κατάσταση, είναι τελευταίες μέρες και όποιος μπορεί, όποιος είναι έτοιμος. Ο Γιακουμάκης, τα είπαμε και τις προηγούμενες μέρες, τα είπαμε και χθες, ότι κάνει τη μεγάλη του προσπάθεια να τελειώσει τη χρονιά μέσα στο γήπεδο και μάλλον τα καταφέρνει, αφού προπονήθηκε κανονικά χθες με την ομάδα. Πάμε και στο σημερινό και θα μπει στην αποστολή για να έρθει εφόσον το αποφασίσουν από τον πάγκο. Και οι υπόλοιποι, ο κορμός είναι λίγο πολύ γνωστός, με εκείνον που η εικόνα του δείχνει πιο δύσκολη, του Μπάμπα. Ο Μπάμπα δείχνει μέσα στο γήπεδο ότι είναι εκείνος ο πιο ταλαιπωρημένος, ο πιο καταπονημένος. Όλη τη χρονιά, όχι πραγματικά, δεν θυμάμαι, τα μεγάλα μάτια του ΠΑΟΚ ποια θεωρούνται τα ντέρμπι τα ελληνικά. Μες στην Φιλαδέλφια, το 0-2. Όχι. Θέλω να πω ότι τον Τέιλορ δεν πρέπει να τον έχει εμπιστευτεί σε κανένα μεγάλο παιχνίδι. Σε κανένα. Okay. Ελληνικό ή κάποιο ευρωπαϊκό. Όχι, νομίζω στο εντός δεν έπαιξε με την Θέλτα. Δεν θυμάμαι. Και σου λέω και αν είναι 1 στα 20, δεν είναι. Είναι πολύ μικρό το νούμερο. Τώρα, από ανάγκη, αν πρέπει, αν στη ζυγαριά ο ταλαιπωρημένος Μπάμπα τον θεωρεί καλύτερο από τον Τέιλορ, μέχρι τώρα αυτό έχει δείξει. Θα δούμε και αύριο. Θεωρείς ότι θα έχουμε πάνω από μία αλλαγή από την ενδεκάδα στο Φάληρο στην αυριανή ενδεκάδα? Ναι, ο Μεϊτέ, πιστεύω, τουλάχιστον μέχρι και χθες αυτό συζητιόταν μέσα στην ομάδα. Ένας ο Μεϊτέ, ο Τάισον θυμίζω δεν ξεκίνησε προχθές, άρα εντάξει, είναι μια δεύτερη αλλαγή, και να δούμε και τον Μπάμπα. Μια τρίτη περίπτωση. Αυτοί οι 2-3 είναι. Αριστερό μπακ, αριστερό εξτρέμ, όπου θα επιστρέψει ο Τάισον φυσικά, και ο Χαφ, όπου ο Μεϊτέ δεν τη βγάζει. Πάντως φάνηκε και με την κίτρινη κάρτα του Ζαφύρη προχθές με τον Ολυμπιακό, που έβαλε κατευθείαν τον Μπιάνκο για να του δώσει λίγο χρόνο συμμετοχής, λίγο ρυθμό, λίγο να τον προετοιμάσει για την Τετάρτη. Ή να μην χάσει τον Ζαφύρη με κόκκινη, γιατί εντάξει, πέφτει δυνατά στις φάσεις, όπως και σε αυτή προχθές. Έκοψε μια υποσχόμενη επίθεση, νομίζω ότι δεν μπορούμε να μιλάμε πως δεν υπήρχε ποινή. Τι θα άλλαζε βέβαια, να το προστατεύσει νομίζω το παιχνίδι. Θα έπαιζες με 10 θα έπαιζες με 10, αυτό οκ. Στην τιμωρία του δεν θα άλλαζε κάτι. Ναι. Αλλά και να δώσει ρυθμό στον Μπιάνκο για το επόμενο. Ο φόβος του Ζαφύρη υπήρχε, άρα στο μυαλό του υπήρχε και αυτό το σκεπτικό και το υλοποίησε. Εντάξει, δεν μπορούμε να μιλάμε για τις καταλληλότερες ή για τις καλύτερες συνθήκες.
είναι συνθήκες ανάγκης, έτσι γίνεται στο τέλος κάθε χρονιάς. Όσοι έχουν απομείνει, όσοι είναι σε θέση, δεν πρόκειται να δούμε καλό ποδόσφαιρο. Και αυτό το έχουμε ψηλοπάρει απόφαση. Ο ΠΑΟΚ βασανίζεται τελευταία. Θα προσπαθήσει να πάρει 6 βαθμούς, θα προσπαθήσει να πάρει 4 βαθμούς. Μπας και χάσει και ο Ολυμπιακός κάποιο από τα παιχνίδια για να βγει δεύτερος. Είπαμε, δεν είναι οι καλύτερες δυνατές συνθήκες από όλες τις πλευρές. Με Γιακουμάκη, με Σάντσες, είπαμε στις επιστροφές. Ναι, ο Σάντσες είναι μια επιπλέον λύση. Γενικά για τον Πάγκο έχει λίγες παραπάνω λύσεις. Έτσι όπως τελειώνει η χρονιά και ο Πάγκος αδειάζει αφού λείπει ο Καμαρά, ο Ντεσπότοφ, ο Λόβρεν και κανένα δυο ακόμα κάθε φορά. Τώρα που ο Σάντσες επιστρέφει, έχει το Σάντσες, θα έχει τον Ιβανούτσες να φέρει από τον Πάγκο. Τον Μπέλκα, ό,τι δώσει. το Χατσίδη. Ο Γιακουμάκης, ο Μεϊτέ, ο Χατσίδης. Ναι, ο Πάγκος είναι λίγο παραπάνω γεμάτος. Και την ΑΕΚ την περιμένω καλύτερη. Την ΑΕΚ την περιμένω χωρίς άγχος, χωρίς πίεση, να παίξει καλύτερο ποδόσφαιρο. Από αυτό το τελευταίο 2 εβδομάδων του Παναθηναϊκού που λίγο αγχώθηκε. Λίγο πιέστηκε, μην τυχόν πάει το πρωτάθλημα τελευταία αγωνιστική. Τώρα που ξαλάφρωσε και παρά ό,τι και αν έχουν κάνει Κυριακή ή Δευτέρα, που δεν νομίζω ότι ξεσάρωσαν κιόλας, δεν θα τους επηρεάζει. Ίσως που ψυχολογικά νομίζω θα είναι και καλύτεροι σε αυτό το παιχνίδι το αυριανό. Εντάξει, για την ΑΕΚ πιο επικίνδυνο είναι το μάτς Κυριακής, που θα είναι η φιέστα, παρά το αυριανό που θα είναι και σε εκτός έδρας αναμέτρηση. Νομίζω είναι πιο εύκολο να μείνουν συγκεντρωμένοι για αύριο οι παίχτες και πιο δύσκολα για την Κυριακή που θα είναι σε γεμάτο γήπεδο με τον κόσμο τους και όλοι θα περιμένουν πότε θα λήξει να γίνει η φιέστα. Δεν θα τους ενδιαφέρει τι θα γίνει το παιχνίδι αγωνιστικά. Αύριο δεν έχει να χάσει κάτι η ΑΕΚ. Δεν έχει, δηλαδή δεν πρόκειται να της πει κανείς τίποτα. Την Κυριακή είναι Ολυμπιακός, είναι η γιορτή τους. Εντάξει, και εκεί θα τα δώσουν ώρα. Νομίζω ότι δεν τίθεται κάποιο θέμα σε αυτό. Και δεν είναι και απλό και για τον Ολυμπιακό να κερδίσει την Κυριακή. Καθόλου απλό. Δεν νομίζω. Και το αυριανό δεν είναι απλό, θα πω εγώ, γιατί παραδοσιακά με τον Παναθηναϊκό τα τελευταία χρόνια δεν έχει ιδιαίτερα καλά αποτελέσματα, ειδικά εντός έδρας. Ναι, βγάζει πολλές φάσεις, δεν έχει εύκολα το γκολ, αλλά και ο Παναθηναϊκός σιγά σβήνει. Νομίζω ότι από κάποιο σημείο και μετά δεν θα έχει και πολλές δυνάμεις για να ανταποκριθεί στην πίεση που θα το ασκήσουν οι αντίπαλοι. Και το μυαλό θα είναι πιο πολύ στην επόμενη μέρα, δηλαδή την επομένη από το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ παρά στα 2 παιχνίδια που απομένουν. Ναι, σωστά. Αυτά είναι για τα αγωνιστικά. Για το τελευταίο παιχνίδι στην Τούμπα για τη φετινή σεζόν. Η Τούμπα που πήγε καλά στον ΠΑΟΚ. Η Τούμπα που φέτος ποδοσφαιρικά βγήκε για την ομάδα. Έφερε αποτελέσματα. Έχει καλό σερί ο ΠΑΟΚ, είναι συνεπής. Ξέρει τι θα σου παρουσιάσει.